Καλή χρονιά σε όλους σας, με υγεία! Ξέρω ότι είναι πάρα πολύ περιορισμένος ο χρόνος σας, οπότε για το 2023 η πρώτη συνταγή που θα φτιάξουμε είναι μια πανεύκολη και πεντανόστιμη τυρόπιτα. Σε ένα μπολ θα ρίξω γάλα, 2 αυγά μέτρια, ελαιόλαδο και ανακατεύουμε με ένα σύρμα. Λίγο φρεσκοτριμμένο πιπέρι, με μια σίτα κουσκινίζω το αλεύρι μου, το baking powder και το αλάτι. Και ουσιαστικά η συνταγή μας έχει τελειώσει. Ανακατεύω πάρα πολύ καλά, να ομογενοποιηθούν καλά τα υλικά. Σπάμε το τυρί μας. Αν σας φύγει και ένα κομμάτι λίγο πιο μεγάλο, με το σύρμα μπορούμε να το πατήσουμε λίγο. Δεν χρειάζεται πολύ ανακάτεμα. Έτσι ίσα ίσα. Οπότε τώρα έχουμε ετοιμάσει και το ταψάκι μας. Το ταψάκι μας είναι 25x30 και έχω βάλει μια λαδόκολλα κάτω στον πάτο. Οπότε πάμε να ρίξουμε το μείγμα. Χτυπάμε λίγο το ταψί πάνω στον πάγκο, ώστε να φύγει ο αέρας. Και τέλος ρίχνουμε σουσάμι από πάνω. Ψήνουμε σε προθερμασμένο φούρνο στον αέρα στους 170 βαθμούς για περίπου 20 με 25 λεπτά ανάλογα το φούρνο σας, μέχρι που να σας πάρει ένα πάρα πολύ καλό χρώμα. Απίστευτες μυρωδιές. Ψήθηκε εκπληκτικά. Θα την αφήσουμε τώρα να κρυώσει και μετά πάμε να δούμε τι κάναμε. Σας ευχαριστώ φίλοι μου που παρακολουθήσατε ακόμα ένα βίντεο. Κάντε ένα like και μια κοινοποίηση αν σας άρεσε φυσικά. Μέχρι την επόμενη συνταγή να περνάτε καλά. Γεια σας!